Προηγουμένως, εξετάσαμε τις επιπτώσεις της υπερβολικής μας εξάρτησης από το ιατρικό παράδειγμα στη διαμόρφωση της επιστημονικής έννοιας του αυτισμού, αλλά και στη διαμόρφωση της κοινής αντίληψης του μέσα στην ευρύτερη κοινωνία και στη διαμόρφωση της βιωμένης εμπειρίας των αυτιστικών ανθρώπων. Αλλά ακόμα ένα χαρακτηριστικό και ανησυχητικό παράδειγμα του πώς η ψυχιατρική αφήγηση μπορεί να απεικιοποιεί την κατανόησή μας για την ανθρώπινη ποικιλομορφία είναι η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητας. ΔΕΠΗ. Αρχικά αναγνωρισμένη μόνο στη ΣΥΠΑ, η ΔΕΠΗ έχει εξελιχθεί πλέον σε διάγνωση που εντοπίζεται και αντιμετωπίζεται παγκοσμίως. Από τη δεκαετία του 60 αποτελεί την πιο συχνή παιδική ψυχιατρική διάγνωση στις Ηνωμένες Πολιτείες και τα παιδιά που τη λαμβάνουν συχνά θεωρούνται ανεπαρκή λόγω συμπεριφορών όπως η υπερκινητικότητα, η δυσκολία συγκέντρωσης και η παρορμητικότητα. Χαρακτηριστικό που, αν το δούμε από μια εξελικτική και κοινωνική σκοπιά, εμφανίζεται σε μικρότερο ή μεγαλύτερο βαθμό σε όλα τα παιδιά. Μάλιστα, ήδη από όταν η ΔΕΠΗ περιγράφηκε για πρώτη φορά ως υπερκινητική διαταραχή των παρορμήσεων, οι ίδιοι οι συγγραφείς είχαν παρατηρήσει ότι οι εν λόγω συμπεριφορές δεν διέφεραν ουσιαστικά από αυτές των παιδιών που τότε θεωρούνταν φυσιολογικά. Αυτή η παρατήρηση μας καλεί να σκεφτούμε λίγο πέρα από τα αυστηρά ιατρικά κριτήρια και να εξετάσουμε τη ΔΕΠΗ υπό το πρίσμα του βιοψυχοκοινωνικού μοντέλου, του πώς δηλαδή οι βιολογικοί, ψυχολογικοί και πολιτισμικοί παράγοντες αλληλεπιδρούν για να ορίσουν τι θεωρείται διαταραχή και τι θεωρείται διαφοροποίηση. Η συχνή της παρουσία και ο τρόπος κατανομής στον πληθυσμό και η εξελισσόμενη επίγνωσή μας γύρω από τα ποικίλα χαρακτηριστικά της ΔΕΠΗ έχουν αναδείξει την ανάγκη για μια πιο κριτική και πολυεπίπεδη εξέταση της παραδοσιακής καθαρά ιατρικής ματιάς, αντί να αντιμετωπίζουμε την υψηλή ενέργεια και την εναλλασσόμενη προσοχή κάποιων ανθρώπων αποκλειστικά ως παθολογία ή οργανική δυσλειτουργία, μπορούμε να διευρύνουμε το φακό της κατανόησης, ώστε να συμπεριλάβουμε τις κοινωνικές, ιστορικές, πολιτισμικές και ψυχολογικές διαστάσεις της ΔΕΠΗ ως σύνθετης ανθρώπινης εμπειρίας. Πρόσφατες κριτικές επισημαίνουν την πολιτισμική ενσωμάτωση της διάγνωσης αυτής, υποστηρίζοντας ότι η έννοια της ΔΕΠΗ εξελίσσεται παράλληλα με τις γενικότερες κοινωνικές προσδοκίες για παραγωγικότητα και συμπεριφορική συμμόρφωση στο σχολικό και επαγγελματικό περιβάλλον. Διάφορες νευρολογικές, ψυχολογικές και πολιτικές θεωρίες και μοντέλα ανταγωνίζονται για τον προσδιορισμό της έννοιας της ΔΕΠΗ. Ποιος είναι ο ρόλος των ψυχοκοινωνικών συνθηκών στην διαμόρφωση ή ενίσχυση των χαρακτηριστικών της? Πώς επηρεάζει η αντίληψη της ΔΕΠΗ ως νόσου τις θεσμικές πρακτικές στην εκπαίδευση, στην υγειονομική περίθαλψη ή στον επαγγελματικό τομέα? Και ποιες είναι οι συνέπειες όταν εναλλακτικές μορφές επικοινωνίας και συμπεριφοράς ερμηνεύονται ως παθολογικές? Η σύγχρονη βιβλιογραφία γύρω από τη ΔΕΠΗ στρέφεται ολοένα και περισσότερο προς αυτά τα ερωτήματα, αναδεικνύοντας την ανάγκη να ξεπεράσουμε τα στενά βιοντετερμινιστικά μοντέλα, αλλά έχω δυσκολευτεί πάρα πολύ προσωπικά να βρω σχετική open access συμμετοχική έρευνα με άτομα με ΔΕΠΗ. Help needed σε αυτό το σημείο. Αν έχεις προτινόμενες επιπλέον πηγές μελέτης, επικοινώνησε μαζί μου με ένα σχόλιο ή με ένα μήνυμα μέσα από την φόρμα ερωτήσεων. Το ερώτημα νευροαναπτυξιακή διαταραχή ή διαφοροποίηση, σε αυτή τη βάση, το ερώτημα νευροαναπτυξιακή διαταραχή ή διαφοροποίηση δεν είναι ρητορικό. Αντιθέτως, λειτουργεί ως αφετηρία για μια αναστοχαστική διαδρομή που περιλαμβάνει κάποιους σημαντικούς σταθμούς. Τη γεωγραφική κατανομή, την ιστορική εξέλιξη του όρου, τα σημερινά διαγνωστικά κριτήρια, τη θέση της ΔΕΠΗ στο πλαίσιο της νευροδιαφορετικότητας και τέλος τη δυνατότητα για μια θετική αναπλαισίωση που επιτέλους εστιάζει στις δυνατότητες, τα ενδιαφέροντα και τις μοναδικές προσεγγίσεις των ανθρώπων με ΔΕΠΗ. Μέσα από αυτό το πολυδιάστατο πρίσμα, η παρούσα εξέταση επιχειρεί να χαρτογραφήσει τη ΔΕΠΗ όχι ως στατική ταυτότητα ή ως ελλειμματικότητα, αλλά ως μια δυναμική εμπειρία που αποκτά νόημα μέσα από την αλληλεπίδραση με το περιβάλλον,
μέσα από τις αφηγήσεις των ίδιων των ανθρώπων με ΔΕΠΗ και μέσα από τις κοινωνικές προσδοκίες που τους περιβάλλουν. Ξεκινώντας από τη γεωγραφία της ΔΕΠΗ, σύμφωνα με σύγχρονες μελέτες, το παγκόσμιο ποσοστό εμφάνισής της ανέρχεται περίπου στο 5,3%. Δεν είναι ένα ποσοστό σταθερό παγκοσμίως, αλλά συχνά η ποσοστιαία διαφοροποίηση που παρατηρείται από περιοχή σε περιοχή αποδίδεται σε μεθοδολογικά ζητήματα και όχι σε πραγματικές διαφορές στην κατανομή της ΔΕΠΗ στον πληθυσμό. Όμως αυτή η εξήγηση, παρόλο το βαθμό αλήθειας της, μπορεί και να αποκρύπτει ορισμένες ουσιαστικές διαφορές στον τρόπο που η ΔΕΠΗ γίνεται αντιληπτή σε διαφορετικές χώρες ανά τον κόσμο, μέσα σε διαφορετικά κοινωνικά πλαίσια και πολιτισμικά συμφραζόμενα. Στο Hyperactive Around the World, The History of ADHD in Global Perspective, ο Μάθιο Σμιθ συγκρίνει τη διαμόρφωση της έννοιας της ΔΕΠΗ στον Καναδά, το Ηνωμένο Βασίλειο, τη Σκανδιναβία και σε άλλες χώρες, υποστηρίζοντας ότι παρόλο που η ΔΕΠΗ μπορεί να θεωρηθεί ένα παγκόσμιο φαινόμενο, η κοινωνική αντιμετώπιση της ατελούς συμπεριφοράς και των εκπαιδευτικών προκλήσεων παραμένει έντονα επηρεασμένη από τοπικούς, ιστορικούς, πολιτισμικούς και πολιτικούς παράγοντες. Ο Καναδάς, για παράδειγμα, παρόλο που συνέβαλε στη διαμόρφωση της ΔΕΠΗ με τρόπους που επέτρεψαν τη διάγνωσή της σε επιδημικά ποσοστά, η συνολική προσέγγιση των Καναδών γιατρών στην υπερκινητικότητα παρέμεινε πιο ολιστική και πολυδιάστατη και ισορροπημένη σε σύγκριση με εκείνη των Αμερικανών συναδέλφων τους. Σε ένα άρθρο του 1975, ο Μιντ της καναδικής ομάδας τόνιζε ότι παρόλο που πίστευε ότι η υπερκινητικότητα έχει γενετική βάση, ο κοινωνικός περίγυρος παίζει ακόμα μεγαλύτερο ρόλο. Η πλειονότητα των παιδιών που δυσκολεύονται να προσαρμοστούν στον κόσμο γύρω τους δεν είναι πρωτίστως υπερκινητικά, αντιδρούν σε ένα περιβάλλον που δεν τους παρέχει τα απαραίτητα στοιχεία για την ανάπτυξή τους. Η κατανόηση αυτών των αναπτυξιακών αναγκών μπορεί να επιτευχθεί μόνο αν αξιολογήσουμε ολόκληρο το χώρο ζωής του παιδιού, το σχολείο, την οικογένεια και το ίδιο το παιδί. Τα παιδιά που λαμβάνουν ελάχιστη προσωπική προσοχή από το περιβάλλον τους και αντλούν μεγάλο μέρος της ψυχαγωγίας τους από την τηλεόραση, συχνά βαριούνται και γίνονται ανήσυχα, παρορμητικά και επιθετικά. Αυτά τα παιδιά χρειάζονται πιο συχνά ανθρώπους που μπορούν να εμπιστευτούν και λιγότερο φάρμακα. Προειδοποιούσε ότι η παραγνώριση των κοινωνικών και περιβαλλοντικών παραγόντων οδηγεί εύκολα στην υπερσυνταγογράφηση και την υπερδοσολογία φαρμάκων όπως η μεθυλφενιδάτη, η βασική δραστική ουσία του Ρίταλιν και του Κονσέρτα. Σε αντίθεση με τον Καναδά, η ΔΕΠΗ άργησε να γίνει αποδεκτή στη Βρετανία. Η υπερκινητικότητα εμφανίστηκε πρώτη φορά το 1968 και η σημαντική αύξηση δημοσιεύσεων ήρθε μόλις στη δεκαετία του 90. Για πολλά χρόνια οι παιδικές δυσκολίες ερμηνεύονταν κυρίως ως αποτέλεσμα ψυχοκοινωνικών πιέσεων, με την ορολογία να καλύπτει όρους όπως μη προσαρμοστικά παιδιά ή διαταραχή διαγωγής αντί για ΔΕΠΗ. Ακόμα και σε περιπτώσεις που έμοιαζαν με τις αμερικανικές περιγραφές της ΔΕΠΗ, η φαρμακευτική αγωγή ήταν σπάνια. Σήμερα η Βρετανία αναγνωρίζει την ΔΕΠΗ ως ιατρική κατάσταση, αλλά διατηρεί την άποψη ότι προκύπτει από πολύπλοκη αλληλεπίδραση γενετικών και περιβαλλοντικών παραγόντων. Στις σκανδιναβικές χώρες η στάση απέναντι στη ΔΕΠΗ διαφέρει έντονα. Στην Ισλανδία η χρήση του Ρίταλιν είναι η υψηλότερη παγκοσμίως, ενώ στη Φιλανδία η ΔΕΠΗ αντιμετωπίζεται κυρίως ως εκπαιδευτική πρόκληση. Στη Σουηδία ο φόβος κατάχρησης οδήγησε το 1968 σε απαγόρευση του Ρίταλιν, με την παιδοψυχιατρική να δίνει έμφαση σε κοινωνικές και ψυχοδυναμικές παρεμβάσεις. Από τα μέσα της δεκαετίας του 80, οι διάφορες εξωτερικές επιρροές και το έργο του Christopher Gilbert έφεραν μια στροφή προς τη βιολογική ψυχιατρική, με αποτέλεσμα η αναγνώριση και η ευαισθητοποίηση για τη ΔΕΠΗ να αυξηθούν θεαματικά. Η ενοιολογική ιστορία της σύγχρονης ΔΕΠΗ ξεκινά πολύ πριν καθιερωθεί όρος. Το πρώτο παράδειγμα μιας κατάστασης που μοιάζει με τη σημερινή ΔΕΠΗ περιγράφηκε από τον Σκοτσέζο γιατρό Sir Alexander Crichton το 1798, ο οποίος παρατήρησε την αδυναμία να διατηρεί κανείς την προσοχή του με την απαραίτητη σταθερότητα
σε ένα μόνο αντικείμενο. Δεν παρατήρησε ούτε υπέθυσε τη δύναμη της γρήγορης μετατόπισης της προσοχής μεταξύ πολλών αντικειμένων. Στις αρχές του 20ου αιώνα, μια άλλη πρώιμη εκδοχή της περιγράφηκε από τον Βρετανό παιδίατρο George Steele ως έλλειμμα ηθικού ελέγχου, με την κατάσταση να θεωρείται περισσότερο ως πρόβλημα θέλησης ή πειθαρχίας παρά ως νευρολογικό ζήτημα. Fast forward στις επόμενες δεκαετίες, η έννοια της ΔΕΠΗ αναγνωρίστηκε σταδιακά παγκοσμίως με πλατφόρμα διάδοσης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το DSM-2 βλέπει τη διαταραχή ως βασικά μια υπερκινητική αντίδραση της παιδικής ηλικίας, Hyperkinetic Reaction of Childhood, με την υπερκινητικότητα να αποτελεί το βασικό γνώρισμα. Στο DSM-3 έχουμε την εισαγωγή του όρου διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, ADD, με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Αυτή είναι η αναδιατύπωση σηματοδότησε τη στροφή προς τη διάσπαση της προσοχής ως βασικό σύμπτωμα και όχι απλώς ως πρόβλημα συμπεριφοράς. Η νέα εστίαση στην απροσεξία σήμαινε ότι τα παιδιά αυτά δεν ήταν απαραίτητα ταραχοποιοί ή παραβάτες ή ο κλόουν της τάξης, μπορούσαν επίσης να είναι ονειροπόλα, να έχουν μαθησιακές δυσκολίες, που όμως δεν προκαλούσαν αρκετή αναστάτωση ώστε να θεωρηθούν προβληματικά, πόσο μάλλον παθολογικά. Ο όρος ΔΕΠΗ εισήχθη για πρώτη φορά στο DSM-3R, το revision. Στο DSM-4 είχαμε έναν επαναπροσδιορισμό της ΔΕΠΗ, εισάγοντας 3 διαγνωστικούς υποτύπους, τον αφηρημένο, τον υπερκινητικό παύλα παρορμητικό και τον συνδυαστικό τύπο. Και για πρώτη φορά επιτράπηκε επίσημα και η διάγνωση σε ενήλικες, αναγνωρίζοντας ότι η ΔΕΠΗ μπορεί να επιμείνει σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Το DSM-5 που ισχύει και σήμερα αφαίρεσε την απέτηση για εμφάνιση των συμπτωμάτων αποκλειστικά στην παιδική ηλικία και τροποποίησε τα διαγνωστικά κριτήρια για ενήλικες, αντανακλώντας τις μεταβολές στην κατανόηση της νευροαναπτυξιακής συνέχειας της ΔΕΠΗ. Η αλλαγή των όρων από υποτύπη ΔΕΠΗ σε μορφές εκδήλωσης στο DSM-5 έχει μεγάλη σημασία, γιατί αντανακλά τα αυξανόμενα στοιχεία που δείχνουν ότι τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ δεν παραμένουν σταθερά, αλλά μπορούν να αλλάζουν κατά τη διάρκεια της ζωής ενός ατόμου. Σε κάθε περίπτωση, και χωρίς να πούμε σε εξοντωτικές λεπτομέρειες, καταλαβαίνουμε ότι το ζήτημα δεν είναι μόνο βιολογικό, είναι και βαθιά κοινωνικό. Αφορά τις δημόσιες αναπαραστάσεις της νευροδιαφορετικότητας της ΔΕΠΗ και την επίδραση της παθολογικοποιητικής ιατρικής γλώσσας στην δημόσια σφαίρα. Και επίσης αφορά και τις διαδικασίες πραγμοποίησης, δηλαδή μορφοποίησης και ενσωμάτωσης πολυσύνθετων υποκειμενικών ατομικών εμπειριών σε αντικειμενικές διαγνωστικές ετικέτες. Στη συνέχεια, οι ετικέτες αυτές χρησιμοποιούνται καθολικά και αδιαφοροποίητα για να κατηγοριοποιήσουν τους ανθρώπους και να καθοδηγήσουν τα ψυχοφαρμακευτικά σχήματα, αποστρέφοντας ολοκληρωτικά το εξεταστικό βλέμμα από την επίδραση του περιβάλλοντος αυτών των ανθρώπων. Ας εξετάσουμε ένα παράδειγμα. Πριν την πραγμοποίηση, θα λέγαμε ότι ένα παιδί έχει δυσκολίες συγκέντρωσης στο σχολείο, είναι πολύ κινητικό και ξεχνάει σημαντικά αντικείμενα και συμβάντα συχνά. Μετά την πραγμοποίηση, λέμε το παιδί έχει ΔΕΠΗ, σαν να είναι ένα σταθερό, εσωτερικό χαρακτηριστικό, ένα αντικείμενο που υπάρχει μέσα του και που εξηγεί τη συμπεριφορά του. Όμως, οι συμπεριφορές του παιδιού μπορεί να εξηγούνται από πολλούς συνδυαστικούς παράγοντες. Το οικογενειακό του περιβάλλον, την αισθητηριακή επεξεργασία του περιβάλλοντος του, τα επίπεδα άγχους του, την ευρύτερη κουλτούρα μέσα στην οποία μεγαλώνει, το σχολικό του πλαίσιο, αλλά με την πραγμοποίηση ξεχνάμε όλη την περίπλοκη συνδεσιμότητα με το περιβάλλον και τις κοινωνικές ή πολιτισμικές διαστάσεις του φαινομένου και θεωρούμε το παιδί ως εν γέννη προβληματικό. Όπως έχουμε ξανασυζητήσει, η έννοια της νευροδιαφορετικότητας περιλαμβάνει άτομα με διαφορετικούς τρόπους επεξεργασίας της πληροφορίας, της συμπεριφοράς και της αλληλεπίδρασης με το περιβάλλον.
Πέρα από τον αυτισμό, διαγνώσεις όπως και η ΔΕΠΗ και η δυσλεξία και η δυσαρθμισία και το σύνδρομο του Ρέτ, αλλά και άλλες διαγνώσεις, αναγνωρίζονται ως μέρος της ευρύτερης ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Στο επίκεντρο αυτής της οπτικής βρίσκεται η ιδέα ότι η νευρολογική διαφοροποίηση από μόνη της δεν συνιστά παθολογία. Κατ' επέκταση, η υπόθεση ότι η κοινωνική δυσλειτουργία όπου αυτή εντοπίζεται απορρέει από το άτομο, αφήνει το κοινωνικό πλαίσιο ανέτεια ανεξέταστο για τις δικές του ευθύνες. Πολλοί άνθρωποι με ΔΕΠΗ, διαγνωσμένοι ή αυτοπροσδιοριζόμενοι, βρίσκουν στην έννοια της νευροδιαφορετικότητας ένα ασφαλές πλαίσιο που αποδέχεται τα ευαίσθητα ή ατυπικά νευρικά συστήματα ως εξίσου έγκυρα και φυσιολογικά και εξίσου έγκυρες θεωρεί και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν στην προσπάθειά τους να προσαρμοστούν σε μη συμπεριληπτικά, μη προσαρμοστικά περιβάλλοντα. Στο σημείο αυτό χρειάζεται να κάνουμε ένα ευχάριστο zoom στη βιολογία για να βοηθηθούμε λιγάκι στην κατανόηση της φύσης των νευροαναπτυξιακών αποκλήσεων σαν τον αυτισμό και τη ΔΕΠΗ. Κατά τη γέννηση, όλοι οι άνθρωποι διαθέτουν ένα εξαιρετικά πυκνό νευρονικό ιστό, ένα είδος υπερσυνδεδεμένου νευρικού δικτύου με εκατομμύρια συνάψεις, δηλαδή σημεία επικοινωνίας μεταξύ των νευρικών κυττάρων. Τα βρέφη έχουν σημαντικά περισσότερες συνδέσεις σε σύγκριση με τους ενήλικες, πράγμα που τους προσφέρει το δυναμικό για μια θεωρητικά απέραντη ποικιλία εμπειριών, αισθήσεων και δυνατοτήτων μάθησης. Καθώς μεγαλώνουμε, ένα φυσιολογικό βιολογικό φαινόμενο που ονομάζεται συναπτικό κλάδεμα αναλαμβάνει να αποδομήσει τις συνάψεις που χρησιμοποιούνται λιγότερο ή δεν είναι λειτουργικές και να ενισχύσει εκείνες που ενεργοποιούνται συχνά. Αυτή η διαδικασία σταδιακά εξειδικεύει το νευρικό μας σύστημα ώστε να προσαρμόζεται στις απαιτήσεις του περιβάλλοντος και του πολιτισμού μέσα στον οποίο μεγαλώνουμε. Όταν το κλάδεμα αυτό των συνάψεων ακολουθεί συγκεκριμένα μοτίβα, τα οποία είναι πολιτισμικά αποδεκτά ή μέσα στα στατιστικά όρια της πλειοψηφίας, το άτομο θεωρείται νευροτυπικό. Αντιθέτως, αν είναι λιγότερο ή περισσότερο έντονο από το αναμενόμενο και επομένως δημιουργείται ένα διαφορετικό προφίλ εγκεφαλικής δραστηριότητας και συνδεσιμότητας, τότε μιλάμε για νευροδιαφορετικότητα. Στα άτομα στο φάσμα του αυτισμού και της ΔΕΠΗ έχει παρατηρηθεί ότι το κλάδεμα είναι λιγότερο εκτεταμένο σε σύγκριση με τα νευροτυπικά άτομα. Αυτό σημαίνει ότι διατηρούν ενεργές περισσότερες από τις αρχικές συνάψεις τους, με αποτέλεσμα μεγαλώνοντας ο εγκέφαλος να παραμένει πυκνότερα διασυνδεδεμένος και περισσότερο αποκριτικός στα ρεθίσματα. Για το παραδοσιακό ιατροκεντρικό μοντέλο, αυτό το αξιακά ουδέτερο βιολογικό χαρακτηριστικό αντιμετωπίζεται ως ένδειξη παθολογίας και ενοιολογείται ως νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Όμως αυτή η θεώρηση είναι βαθιά πολιτισμικά φορτισμένη και δεν αποτελεί αντικειμενικό επιστημονικό γεγονός. Η ερμηνεία της νευρικής υπερσυνδεσιμότητας ως πλεονέκτημα ή μειονέκτημα εξαρτάται από την οπτική γωνία του ατόμου που ερευνά. Αν εξετάσουμε την ανάπτυξη μέσα από το παραδοσιακό πρίσμα της πολιτισμικής συμμόρφωσης και της παραγωγικότητας, τότε η διαφορετικότητα αντιμετωπίζεται ως εμπόδιο και διατάραξη της κανονικότητας. Αν όμως εστιάσουμε συμπεριληπτικά στην νευροαναπτυξιακή ποικιλομορφία, οι διαφοροποιήσεις στην νευρική καλωδίωση των ατόμων αναδεικνύουν και μοναδικές ποιότητες και πλεονεκτήματα και δυνατότητες επεξεργασίας, μάθησης, σύνδεσης και δημιουργικότητας. Η ΔΕΠΗ εμφανίζεται αρκετά συχνά σε αυτιστικά άτομα, με ποσοστά συνύπαρξης που κυμαίνονται από 30% ως και 80% σε κάποιες μελέτες. Παρότι οι δύο καταστάσεις διαφοροποιούνται κλινικά, πολλά χαρακτηριστικά τους αλληλεπικαλύπτονται ή ενισχύονται αμοιβαία. Η διαφοροδιάγνωση και η κατανόηση της ετερογένειας μεταξύ των ατόμων είναι ιδιαίτερα κρίσιμες στην παροχή συμβουλευτικής υποστήριξης. Τα άτομα με αυτό το συνδυαστικό νευρότυπο μπορεί να εμφανίζουν αποκλίσεις και από το στερεοτυπικό αυτιστικό άτομο και από το στερεοτυπικό ΔΕΠΗ άτομο. Πράγμα που μπορεί να δυσκολέψει πλέον την έγκαιρη διάγνωση και πρόσβαση στην κατάλληλη και εξατομικευμένη επαγγελματική υποστήριξη.
Στο πλαίσιο της ψυχικής υγείας και της συνολικής ποιότητας ζωής, η ΔΕΠΗ συνδέεται με την αντιμετώπιση των γνωστών προκλήσεων που προκύπτουν σε μια νευροτυπική κοινωνία. Τις αναλύσαμε εκτεταμένα όσον αφορά τον αυτισμό, αλλά και τα άτομα με ΔΕΠΗ συχνά εκφράζουν την ανάγκη για αναγνώριση, κατανόηση και αποδοχή του διαφορετικού τρόπου ύπαρξης και σκέψης τους. Επιπλέον, επισημαίνουν ζητήματα που σχετίζονται με τις διαπροσωπικές σχέσεις, την ακαδημαϊκή και την επαγγελματική τους διαδρομή, τα οποία συχνά αποτελούν βασικό θέμα επικέντρωσης στο επαγγελματικό coaching, τη συμβουλευτική ή την ψυχοθεραπεία. Τα άτομα με ΔΕΠΗ συχνά αναζητούν υποστήριξη για να διερευνήσουν δυσκολίες στις διαπροσωπικές σχέσεις και το επίπονο αίσθημα μοναξιάς, το τυπικό εκπαιδευτικό, ακαδημαϊκό και επαγγελματικό περιβάλλον, μέσα στο οποίο καλούνται να συμμορφωθούν, συχνά συντελεί στην απορρίθμιση, καθώς η υπερκινητικότητα, η δυσκολία συγκέντρωσης και η παρορμητικότητα συχνά παρερμηνεύονται αλλά και τιμωρούνται ως αδιαφορία, ασυνέπεια ή αντιδραστική συμπεριφορά. Θυμόμαστε εδώ ίσως και τις πρώτες πιο επιδερμικές αντιλήψεις για τη ΔΕΠΗ ως έλλειμμα ηθικού ελέγχου και σε αυτό το σημείο ίσως είναι δύσκολο να μην παρατηρήσουμε και διάφορες ενδιαφέρουσες αναλογίες με την ιστορία της ενιολόγησης του αυτισμού και την τάση των πρώιμων επιστημονικών αντιλήψεων να παραμένουν και να επιμένουν στις κοινές αφηγήσεις και αντιλήψεις για τις νευρομειονότητες. Στην περίπτωση της ΔΕΠΗ, όπως και σε άλλες μορφές διαφορετικότητας, η κοινωνική αλληλεπίδραση μπορεί να είναι περιορισμένη όχι λόγω έλλειψης κοινωνικών δεξιοτήτων, αλλά λόγω ασύμβατων προσδοκιών και ελλειπούς κατανόησης και υποστήριξης των ατυπικών τρόπων αλληλεπίδρασης από το περιβάλλον. Χρειάζεται να εξεταστούν και οι τρόποι με τους οποίους το κοινωνικό πλαίσιο αποτυγχάνει να προσαρμοστεί στην νευροδιαφορετικότητα της ΔΕΠΗ. Παρά τη συνεχή έρευνα για γενετικούς ή εγκεφαλικούς βιοδείκτες για τη ΔΕΠΗ, δεν έχουν προκύψει ακόμα απτά ευρήματα που να επιβεβαιώνουν τη διαγνωστική τους αξία. Και παρά τις επανειλημμένες διαβεβαιώσεις περί επικείμενων επιστημονικών ανακαλύψεων, παραμένουμε χωρίς απτά ή αξιόπιστα βιολογικά ευρήματα που να εξηγούν τα χαρακτηριστικά της ΔΕΠΗ. Η έλλειψη αυτών των ευρημάτων εγείρει ερωτήματα για την επίδραση των κοινωνικών και θεσμικών παραγόντων στη διαμόρφωση της έννοιας της ΔΕΠΗ, όπως είναι η επιρροή των επαγγελματικών συμφερόντων, η εξουσία του DSM ως εργαλείο κατάταξης και οι διαδικασίες επαναπροσδιορισμού καθημερινών συμπεριφορών ως παθολογικές. Η αποτυχία αυτή δεν αποκαλύπτει απλώς ένα κενό γνώσης, εγείρει βαθύτερα ερωτήματα για τις μεθοδολογικές και ενοιολογικές μας παραδοχές. Ποιο ρόλο παίζουν οι ψυχοκοινωνικές συνθήκες στη διαμόρφωση των χαρακτηριστικών της ΔΕΠΗ? Πώς η πεποίθηση ότι η ΔΕΠΗ είναι νόσος επηρεάζει την εκπαιδευτική, κλινική και κοινωνική πραγματικότητα? Η διερεύνηση αυτών των ερωτημάτων απαιτεί τη μετατόπιση από το βιοδετερμινιστικό παράδειγμα προς πιο ολιστικά και διεπιστημονικά μοντέλα, όπως το βιοψυχοκοινωνικό. Το βιοψυχοκοινωνικό μοντέλο στην ψυχική υγεία προσφέρει ένα ολιστικό πλαίσιο κατανόησης της ΔΕΠΗ. Η υιοθέτηση αυτής της προσέγγισης επιτρέπει την εξατομικευμένη φροντίδα που λαμβάνει υπόψη όχι μόνο ατομικά συμπτώματα, αλλά και το κοινωνικό περιβάλλον και τη σημασία των βιωμένων εμπειριών. Αντί για μια προσέγγιση ελλείμματος, λοιπόν, η εστίαση στις δυνατότητες των ατόμων με ΔΕΠΗ ανοίγει νέα ερμηνευτικά και υποστηρικτικά μονοπάτια. Η δημιουργικότητα, η συνθετική σκέψη, η παρατηρητικότητα και η υψηλή ενέργεια μπορούν να αποτελέσουν κινητήριες δυνάμεις και σε ακαδημαϊκά και σε επαγγελματικά πλαίσια, όταν αναγνωρίζονται και όταν αξιοποιούνται. Η αποδοχή του αισθητηριακού και εκτελεστικού προφίλ του ατόμου βοηθά την αυτορύθμιση και την ενδυνάμωση. Οι στρατηγικές αυτοδιαχείρισης είναι αποτελεσματικές μόνο όταν βασίζονται στην αυτογνωσία, στο σεβασμό στις ανάγκες και στην πραγματικά συμπεριληπτική υποστήριξη. Πρόσφατες έρευνες επαναπροσδιορίζουν τη ΔΕΠΗ όχι ως διαταραχή, αλλά ως νευροαναπτυξιακή διαφοροποίηση που εντείνεται σε όλη τη διάρκεια της ζωής, όπως και ο αυτισμός. Κάποιοι ερευνητές προτείνουν την ενσωμάτωσή της σε ένα οικολογικό πλαίσιο ψυχικής υγείας, όπου οι υποκειμενικές ανάγκες και τα περιβάλλοντα υποστήριξης γίνονται καθοριστικοί παράγοντες για την ανάπτυξη. Στο χώρο της εργασίας
αναδεικνύουν τις δεξιότητες των ατόμων με ΔΕΠΗ. Καινοτόμο σκέψη, συναισθηματική αυθεντικότητα, επιχειρηματική ευελιξία. Τα περιβάλλοντα που τις αξιοποιούν προάγουν και την ψυχική ευημερία και την ανάπτυξη των ομάδων τους. Άλλοι εισάγουν παρεμβάσεις με βάση τη θετική ψυχολογία, ενισχύοντας την ταυτότητα και την ψυχική ανθεκτικότητα των νέων με ADHD. Πρόσθετες μελέτες αναδεικνύουν τη σημασία της ενδυνάμωσης των ατόμων με ΔΕΠΗ μέσω του Strengths-Based Coaching, που επικεντρώνεται στην αναγνώριση της νευροδιαφορετικής ταυτότητας και όχι στη διόρθωσή της. Επιπλέον, αναπτύσσεται και ένα μοντέλο συμμετοχικού σχεδιασμού χώρων εργασίας που ενσωματώνει την αισθητηριακή αυτορύθμιση και τη χωρική ευελιξία με θετικά αποτελέσματα στη μείωση της επιτελεστικότητας και στην ενίσχυση της αυτοαποτελεσματικότητας. Η ΔΕΠΗ δεν είναι απλώς μια διαταραχή που χρήζει διόρθωσης, είναι μια εναλλακτική νευρολογική έκφραση που αλληλεπιδρά διαφορετικά με το περιβάλλον. Όπως και στην περίπτωση του αυτισμού, η κλινική ενιολόγηση και διάγνωση είναι προϋποθέσεις για την πρόσβαση σε υποστήριξη. Ωστόσο, η κοινωνική ενιολόγηση αποκαλύπτει τις θεσμικές προκαταλήψεις, αποκαλύπτει τη δυσκολία στην πρόσβαση σε κατάλληλη για ΔΕΠΗ υποστήριξη και εμφανίζει και την ανάγκη για ευρύτερο πολιτισμικό μετασχηματισμό. Η ΔΕΠΗ βρίσκεται στο μετέχμιο ανάμεσα στην παθολογικοποίηση και την αναγνώριση της διαφορετικότητάς της και η αποδοχή της ως διαφοροποίηση και όχι αποκλειστικά ως διαταραχή είναι απαραίτητη για την ευημερία των νευροδιαφορετικών ανθρώπων με ΔΕΠΗ και την δημιουργία μιας αυθεντικά συμπεριληπτικής κοινωνίας.